Μπροστά από το σύμβολο του Δημοκρατικού Συναγερμού, που απεικονίζεται με μπλε η άπτερος νίκη και περιβάλλεται από 12 πορτοκαλί αστέρια, ο αριστείνδυν υποψήφιος βουλευτής Ρίκος Μαπουρίδης αναγγέλει τις θέσεις του. Με πείσμα και αισιοδοξία χαράσουμε την πολιτική πρόσβαση στην υγεία, την παιδεία, την κοινωνική προστασία και την απασχόληση. Δημιουργούμε τις βάσεις για μια δίκαιη κοινωνία που σέβεται τη διαφορετικότητα. Μαζί στη Νέα Βουλή θα γράψουμε το νόμο κοινωνικά και δίκαια. Τίτλος: Κοινωνικά και δίκαια. Ρίκος Μαπουρίδης, αριστείνδυν υποψήφιος βουλευτής Δημοκρατικού Συναγερμού Επαρχίας Λευκωσίας. Στο ψηφοδέλτιο του Δημοκρατικού Συναγερμού με αριθμό 9.